Η σπουδή να καθαρίσετε, να σβήσετε τα ονόματα των νεκρών από την πλατεία του Συντάγματος συνδυάζεται με την σπουδή της κυβέρνησής σας να μπαζώσετε τον χώρο του εγκλήματος, να αλλοιώσετε τα στοιχεία, να δυσχεράνετε το έργο της δικαιοσύνης. Ταυτόχρονα όμως συνδυάζεται και με τη σημερινή προκλητική στάση του Προέδρου της Εξεταστικής Επιτροπής για τη διερεύνηση του εγκλήματος των Τεμπών, ο οποίος μας απέστειλε πριν από λίγο ενημέρωση ότι μπορούμε να λάβουμε γνώση του περιεχομένου της δικογραφίας του ανακριτή της, του εφέτη ανακριτή της Λάρισας με την επίσκεψή μας στο αρμόδιο γραφείο της Βουλής. Δηλαδή αρνείται ο Πρόεδρος της Εξεταστικής και πάλι να διαβιβάσει σε ηλεκτρονική μορφή το υλικό ώστε να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε και να το αξιολογήσουμε μέχρι τις 8 Μαρτίου, στον ελάχιστο χρόνο δηλαδή που απομένει από σήμερα, για να παραδώσουμε ένα πόρισμα συμπερασμάτων ακόμα και μέσα από αυτή την πολύ κακή διαδικασία που βιώσαμε κατά τη διάρκεια της Εξεταστικής Επιτροπής. Λυπάμαι πολύ για την εξέλιξη αυτή, αλλά οφείλει ο ελληνικός λαός, οι συγγενείς των θυμάτων και όλοι οι εμπλεκόμενοι να γνωρίζουν ακριβώς με πόσα πολλά εμπόδια συνεχίζουμε το έργο μας. Σας ευχαριστώ.